Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Η Ιαπωνία λοιπόν βρίσκεται ο Παναγιώτης Τόκος, ο Γιαμανάτη ο Σόζη, Γιαμανότο Σόζη και ο Σακάι. Εδώ ο κύριος θυμάται αναμνήσεις παλές από Ιαπωνία, από Ανδρέα Παπανδρέου, έτσι. Για πες μου λίγο, Ανδρέας Παπανδρέου, εδώ Ελλάδα, εδώ Βόλτα, τι έγινε? 困ったな。日本語で喋らないしょうがないね。英語で喋ると、difficult. Ανδρέας? No, welcome. Κονίτσουα, έτσι, κονίτσουα. Ζαπάν, έτσι. I don't understand. Γκρίτσκα, Ελλάδα, Σαλόνικα. Κυρίσα. Γκίσα? Σαμουράι, Greek, σαμουράι. Yeah, samurai costume. Yeah, costume. Yeah. Καπέλο, γυαλιά. Yeah,そうやりたいって違うね. Εγώ μιλάω ελληνικά και ιαπωνέζικα. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε την πέτρα, που από την πετράρα είναι αυτή, έτσι. Παλιότερα οι άνθρωποι μετέφεραν τις πέτρες, παλιότερα οι γερανοί μετέφεραν τις πέτρες, εδώ τώρα οι άνθρωποι θα φέρουν τις πέτρες. Παλιά λοιπόν οι γερανοί παίρνουν τις πέτρες, οι γερανοί τώρα μεταφέρουν τις πέτρες, ενώ παλιότερα οι άνθρωποι μεταφέραν τις πέτρες, έτσι. Τώρα οι Γερμανοί, ρε, τι είπα, τις Γερμανούς θυμάμαι. Ενώ τώρα οι Γερμανοί με τα μηχανήματα τώρα παίρνουν τις πέτρες, έτσι. Λοιπόν, εδώ άλλα γούστα. Σε καραόκι τώρα θα τραγουδήσω Beatles σε λίγο. Ο Παναγιώτης ο Τόκος θα τραγουδήσει τους Beatles. Άρα τι θα γίνει σήμερα? Το She loves you. She loves you. She loves you. Yeah. She loves you. Will rock you. Θα ντυθώ με την παραδοσιακή στολή του σαμουράι. 1, 2, 3. Ο Ίντζας, έτσι. Για να ακούσουμε δυνατά. Ελλάδα. Για πανίσια.